Πάμε τώρα σε μία από τις πιο καλοδιατηρημένες πυραμίδες της Ελλάδας. Βρίσκεται στο χωριό Ελληνικό στην περιοχή του Άργους. Οι απόψεις για τη χρονολόγησή της και τον τρόπο κατασκευής του κτίσματος διείστανται, δημιουργώντας ένα πραγματικό μυστήριο γύρω από αυτήν. Η ενιγματική πυραμίδα του Ελληνικού είναι χτισμένη σε σημείο στρατηγικής σημασίας. Έρευνες έχουν δείξει ότι από το σημείο διερχόταν ο κύριος οδικός άξονας της νοτιοδυτικής Αργολίδας, από το Άργος για την Τεγέα. Η θέση λοιπόν δεν ήταν τυχαία, αφού εκείνο το σημείο ελέγχονταν ιδιαίτερα σημαίνουσες διαβάσεις, κάτι που μαρτυρά ότι ίσως στην πρώτη χρήση του το κτίριο να αποτελούσε φυλάκιο για αμυντικούς σκοπούς. Υπολογίζεται ότι η πυραμίδα χτίστηκε τον 4ο π.Χ. αιώνα. Ωστόσο, έρευνα του Τμήματος Φυσικής του Πανεπιστημίου του Εδιμβούργου αναφέρει ότι η πυραμίδα είναι χτισμένη το 2700 π.Χ. Εάν ισχύει αυτή η χρονολόγηση, τότε η πυραμίδα του Ελληνικού είναι παλαιότερη κατά 100 τουλάχιστον έτη της πρώτης Αιγυπτιακής και κατά 170 έτη αρχαιότερη από την πυραμίδα του Χέοπα. Αυτή είναι η πυραμίδα του Ελληνικού. Έχουμε και εμείς στην Ελλάδα πυραμίδες. Δεν έχουν μόνο οι Αιγύπτιοι την αποκλειστικότητα. Από μέσα φαίνεται πιο καθαρά το σχήμα της πυραμίδας. Εδώ είμαι ακριβώς στο κέντρο. Ωραία είναι.
Αν και έχει συννεφιούλα σήμερα και λίγο κρύο, εντάξει, παλεύεται ακόμα. Και η εκκλησούλα της Αγίας Τριάδας, λίγο πριν την είσοδο της πυραμίδας. Εδώ είναι συνηθισμένο να χτίζονται ναοί σε μέρη που ήταν αρχαία παλιά ιερά. Και λίγο πιο πάνω είναι το χωριό Ελληνικό, έτσι, αγροτική περιοχή εδώ πέρα. Ωραίο το σκηνικό εδώ με τα σύννεφα και την αρχαία πυραμίδα, θυμίζει ταινία.